Θα σας φέρω και τη βιβλιογραφία των εργασιών μου, να το δείτε. Συγγνώμη, κυρία, μπορώ να σας απασχολήσουμε λίγο. Θα τα πούμε όλα στο μάθημα. Έχω κάποιες απορίες για την ψυχολογική τιμολόγηση και θέλω τη βοήθειά σας. Λέγε γρήγορα τι θες. Όχι αγριάδα σαν μένα. Εντάξει, μην ξεχνάς ότι έχω το στικάκι στα χέρια μου. Δεν έχεις κανένα απολύτως στοιχείο εναντίον μου. Εγώ είμαι αυτός που εκβιάζει αυτή τη σχέση. Έτσι πρέπει να πω. Τι το λες και εδώ. Πίστεψε μου ότι αν δεν είχες βάλει τη μάνα μου στο παιχνίδι θα το είχα κάνει ήδη. Εξαιτία της στο κολέγιο. Να την ευχαριστήσω τότε αμέσως. Πραγματικά σε έσωσα. Της υποσχέθηκα θα σε αφήσω για λίγο ήσυχη και προς το παρόν θα το κάνω. Αλλά δεν με ρωτήσει για πόσο, για όσο γουστάρω. Και αν μου τη δώσει κιόλας, τα κάνω όλα λίγα. Κατάλαβες γι' αυτό, μην με προκαλέσεις. Δεν σε παπά πια. Θα έπρεπε. Και τώρα σε θέλω να συνεχίσεις λίγο το διάλειμμα σου. Εσύ αλλού να κρατήσεις πολύ.